συνεχίζουμε τη δικτύωσή μας και την εξέλιξή μας. Και σήμερα, για την ακρίβεια, θα πάμε στην επιτομή του τίτλου μας, μιας που μιλάμε πάντα για δικτυώσεις. Το ζήτημά μας σε αυτή την εκπομπή είναι τα social media, τα δίκτυα κοινωνικής δικτύωσης. Το πιο απλό παράδειγμα που μπορώ να φέρω είναι αυτό που ξέρουμε περίπου όλοι, το Facebook. Και υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα. Για να τραβήξουμε την κουρτίνα στο τι σημαίνει και για να δούμε τι συμβαίνει με τα κοινωνικά δίκτυα, πώς έχουν μπει στη ζωή μας, πώς μπορούν να δουλέψουν για λογαριασμό των επιχειρήσεων και όχι μόνο των επιχειρήσεων, έχουμε κοντά μας τον Πάρη τον Στυλιανίδη, ο οποίος είναι ειδικός στο ηλεκτρονικό μάρκετινγκ. Γεια σου, Πάρη. Γεια σου, Γιώργο. Και επειδή έχουμε πολλά πράγματα να πούμε, και δεν είναι μόνο το Facebook, είναι το Twitter, είναι το YouTube, είναι το Picasa, είναι το Flickr, είναι ένα κάρο τέτοια δίκτυα τα οποία λειτουργούν όχι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, αλλά για τον ίδιο σκοπό ίσως, θέλω κατευθείαν να μας βάλεις στο παρασκήνιο, γιατί το προσκήνιο το ξέρουμε όλοι ή περίπου όλοι. Βάλε μας λοιπόν σε παρακαλώ σε αυτόν τον κόσμο που λέγεται social media και αποκάλυψέ τον μας λίγο. Κοιτάξτε, τα κοινωνικά δίκτυα είναι ένα ευρύ φάσμα από διάφορα μέσα τα οποία δημιουργούνται οι ανάγκες ή οι ανάγκες τα δημιουργούν. Δηλαδή είναι κάτι πολύ ζωντανό. Ας δούμε πρώτα τα κύρια κοινωνικά δίκτυα που υπάρχουν και μετά να δώσουμε μια πιο βαθιά ανάλυση στο καθένα. Υπάρχει το Facebook, το οποίο ξέρουν όλοι και το χρησιμοποιάνε. Απλά το Facebook υπάρχουν πάρα πολλές επιπλέον ανάγκες οι οποίες προκύπτουν, οι οποίες και στην Κύπρο δεν τις χρησιμοποιούν. Παραδείγματος χάρη, εμείς νομίζουμε ότι το Facebook είναι απλά ένας τρόπος να μιλήσουμε με τους φίλους μας, να δούμε κάποιες εικόνες, να καλέσουμε κάποιους σε κάποια events. Οποιαδήποτε κίνηση κάνουν οι χρήστες μέσα είναι πολύ σημαντική. Φέρνουν πολλές σημαντικές πληροφορίες μέσα στο Facebook για τις οποιασδήποτε εταιρείες marketing ή προϊόντων για να μπορούν να χρησιμοποιήσουν μετά. Γίνομαι πιο συγκεκριμένος, παραδείγματος χάρη. Ο κάθε χρήστης στο Facebook έχει πάρα πολλές πληροφορίες ενσωματωμένες μέσα στο Facebook από τις διάφορες κινήσεις που αυτός κάνει για σκοπούς ψυχαγωγίας. Και αυτές οι κινήσεις του καταγράφονται, αποθηκεύονται και μετά χρησιμοποιούνται από τις εταιρείες marketing για εξυπηρέτηση εκστρατείων marketing. Αυτές είναι από το τι ομάδα αν είσαι, από το τι σου αρέσει, τι δεν σου αρέσει, με ποιους μιλάς και τι κάνεις και τι δεν κάνεις. Και αυτό ποιο γίνεται, προσπαθούν και καλυτερεύουν, κάνουν μια στοχευμένη διαφημιστική εκστρατεία που έχει σχέση με τις ανάγκες του κάθε ατόμου και τις προτιμήσεις του. Να συνεχίσουμε στα υπόλοιπα δίκτυα, τα κοινωνικά δίκτυα. Το Twitter επίσης χρησιμοποιείται είναι για άμεση ενημέρωση, δηλαδή για μια ανάγκη άμεση, μια πληροφόρηση που οποία πρέπει να βγει αμέσως στον αέρα. Δεν είναι για λεπτομερή ανάλυση κάποιου γεγονότος. Παραδείγματος χάρη έγινε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο, μια συγκεκριμένη είδηση, ο πρόσωπος που το βγάζει από το Twitter θα βγει προς τα έξω και επίσης θα το πάρουν οι υπόλοιποι και θα το μοιραστούν. LinkedIn για επιχειρήσεις είναι πάρα πολύ σημαντικό, δείχνει εξειδίκευση στις επιχειρήσεις μέσα, δείχνει το βάθος του κάθε ατόμου και οι επιχειρηματικές συναλλαγές γίνονται μέσω των γνωριμιών μέσα στο LinkedIn. Πρόσωποι επιχειρηματίες συνιστούμε να ανοίξουν λογαριασμούς στο LinkedIn. Επίσης, διαφημιστικά το LinkedIn είναι η πιο ακριβή διαφήμιση μέσα στα κοινωνικά δίκτυα. Επειδή είναι η πιο συγκεκριμένη, μπορεί να στοχεύσεις ακριβώς τα άτομα που θέλεις μέσα στο LinkedIn και τις εταιρείες. Επειδή το LinkedIn είναι αυστηρά επαγγελματικό. Αυστηρά επαγγελματικό. Σε ένα επίπεδο στελεχών και πάνω, θα έλεγα. Σε ένα επίπεδο, αλλά επίσης είναι πολύ καλός τρόπος για ανέβρεση εργασίας. Δηλαδή, αν είσαι ένα καταρτισμένο άτομο και σε ψάχνουν διάφορες εταιρείες που μπορούν να σου προσφέρουν δουλειά. Γι' αυτό LinkedIn είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μετά πάμε στα blogs. Τα blogs είναι κάτι πάρα πολύ καινούριο σχετικά, με την έννοια ότι πλέον απλά ο κόσμος έγραφε κάποια πράγματα προσωπικά δεδομένα του ή απόψεις του μέσα. Τα blogs πλέον έχουν πάρει μια άλλη μορφή. Υπάρχουν και τα εταιρικά blogs, τα οποία είναι μια πιο ανθρωποκεντρική προσέγγιση που υπάρχει, που μεταδίδουν οι εταιρείες μέσα τις πληροφορίες τους, απαντούν σε ερωτήσεις των καταναλωτών. Επίσης, τα blogs είναι
τα blogs είναι μια συνεχής ενημέρωση, δηλαδή δεν είναι κάτι στατικό όπως στη ιστοσελίδα. Και είναι κάτι πάρα πολύ βασικό και πρέπει η κάθε εταιρεία ή κάθε άτομο να έχει και έναν εταιρικό και προσωπικό blog. Στις εταιρείες επίσης, δηλαδή από ένα βαθμό και πάνω, δηλαδή οι διάφοροι εταίροι ή οι διευθυντές της εταιρείας πρέπει να έχουν προσωπικά blog ο καθένας για να δείχνουν και να εξωτερικεύουν τις γνώσεις τους, και το αυτό δίνει και επιπλέον αξία και στις εταιρείες τις ίδιες όταν γίνεται αυτό το πράγμα. Ένα πράγμα που θέλω να σε ρωτήσω είναι το εξής. Επειδή μιλάμε για καινούρια μέσα, Ναι. αυτά τα μέσα καθορίζονται από τους ήδη υπάρχοντες νόμους της αγοράς ή σαν καινούρια μέσα επιβάλλουν και νέους κανόνες στο παιχνίδι της επικοινωνίας? Κοιτάξτε, αυτό πάει και από τις δύο πλευρές. Δηλαδή, τα μέσα πολλές φορές δημιουργούνται, υπάρχει χρησιμοποιούν αυτά τα μέσα διάφορες ομάδες πληθυσμού, τέλος πάντων, και μετά έρχονται οι εταιρείες και εκμεταλλεύονται την κατάσταση προς το συμφέρον τους, δηλαδή διαφημιστικά ή κάπου με το μάζεμα των πληροφοριών και την ανάλυση των πληροφοριών που υπάρχουν στα κοινωνικά δίκτυα. Απ' την άλλη πλευρά όμως, πολλές φορές γίνονται κοινωνικά δίκτυα για να μπορούν να εξυπηρετήσουν κάποιες επιχειρηματικές ανάγκες, όπως το LinkedIn. Είναι κάτι πάρα πολύ ζωντανό και δεν υπάρχει μία απάντηση είτε από τη μια είτε από την άλλη πλευρά. Ναι, το ρώτησα αυτό γιατί είχα και κάτι άλλο κατά νου, δηλαδή σε πάρα πολλά εργαλεία της κοινωνικής δικτύωσης, όπως το Facebook, ας πούμε. Ναι. Εάν δω μια διαφήμιση που με ενοχλεί, αυτομάτως μπορεί να κάνω ένα τικ και να την εξαφανίσω. Ναι. Και μάλιστα αμέσως με ρωτάει γιατί το έκανα αυτό. Αν τη βρήκα προσβλητική, αν με ενοχλεί, αν την έχω δει πολλές φορές, μου βάζει μερικές επιλογές. Αυτό από ξεκάθαρα επαγγελματική σκοπιά είναι πλεονέκτημα ή μειονέκτημα? Και πάλι εδώ δεν υπάρχει μια ξεκάθαρη απάντηση αν είναι πλεονέκτημα ή μειονέκτημα. Είναι η εξέλιξη των πραγμάτων. Δηλαδή, οι διαφημίσεις γενικά γίνονται πιο συγκεκριμένες και πιο στοχευμένες προς το κοινό το οποίο δέχεται αυτές τις διαφημίσεις. Πλέον δεν μπορείς να δείξεις ό,τι θέλεις σε όποιον θέλεις. Πρέπει να δείξεις κάτι που ενδιαφέρει τον άλλον για να μπορεί επίσης να δει τη διαφήμιση. Με τις επιλογές του ο χρήστης πλέον λέει προς τα έξω ποιες διαφημίσεις του αρέσουν, τι του αρέσει, τι δεν του αρέσει, και γενικά μετά οι εταιρείες marketing ή μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες μπορούν να στοχεύσουν το άτομα πολύ πιο συγκεκριμένα με υλικό που τους ενδιαφέρει, και με αυτόν τον τρόπο μπορούν να μειώσουν τον προϋπολογισμό που έχουν στο marketing και να έχουν πολλά πιο ψηλά αποτελέσματα και απόδοση. Και αυτό γενικά είναι πάρα πολύ θετική εξέλιξη, επειδή μπαίνουμε σε άλλο επίπεδο διαφήμισης που θα είναι πιο ενδιαφέρον, πιο διαδραστικό και πιο δημιουργικό και εντυπωσιακό. Ναι, γιατί πιέζεται το marketing πλέον να γίνει πολύ πιο δημιουργικό, ώστε να έλξει περισσότερο κόσμο. Ωραία. Να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι ακριβώς πρέπει να προσέχουν οι εταιρείες στα κοινωνικά δίκτυα. Κοιτάξτε, οι εταιρείες πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικές όταν αρχίζουν να ασχολούνται με τα κοινωνικά δίκτυα. Πρώτα πρέπει να έχουν καθαρούς στόχους. Τι θέλουν να βγάλουν μετά από μια εκστρατεία, ποιος είναι ο στόχος τους. Δηλαδή, είναι το κέρδος, είναι η αύξηση του πελατολογίου τους, είναι η αναδιοργάνωση της εσωτερικής λειτουργίας της εταιρείας τους μέσω κοινωνικών δικτύων. Πρώτα πρέπει να ξεκαθαρίσουν αυτοί ήδη τι θέλουν με αυτές τις κινήσεις, τι αποτέλεσμα θέλουν. Μετά όμως πρέπει να πάνε εσωτερικά οι εταιρείες και πρέπει να εκπαιδεύσουν το προσωπικό τους. Επειδή στις παραπάνω εταιρείες νομίζουν ότι όλοι ξέρουν από το Facebook, ξέρουν από το Twitter, αλλά δεν ξέρουν ακριβώς πώς να τα χρησιμοποιούν επαγγελματικά και σωστά για να έχουν αποτελέσματα. Επειδή δεν γίνεται απλά να κάνουμε μια σελίδα στο Facebook και να καλούμε τους φίλους μας και να περιμένουμε να υπάρχουν κάποια αποτελέσματα για τις εταιρείες. Θέλει σωστή εκπαίδευση από καταρτισμένα άτομα. Επίσης, είναι υπόχρεες οι εταιρείες για να μπορούν να επιβιώσουν πλέον στο σύγχρονο κόσμο να δημιουργήσουμε στον κοινωνικό δίκτυο μια δυνατή φωνή. Μια ενιαία δυνατή φωνή που θα χρησιμοποιήσουν όλα τα κοινωνικά δίκτυα μαζί για να μπορούν να δημιουργήσουν μια εκστρατεία πολύ συγκεκριμένη, ενισχύοντας την εταιρεία και την εταιρική τους φωνή. Επίσης, κάτι άλλο σημαντικό είναι να διαλέξουν τις σωστές τεχνολογίες στα κοινωνικά δίκτυα. Δεν κάνουν όλα για όλους. Μερικές εταιρείες πρέπει να δουν τα α κοινωνικά δίκτυα, μερικές τα β. Και γι' αυτό θέλουν πάλι εξειδίκευση και κάποιον να τους καθοδηγήσει σωστά. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι ότι στις εκστρατείες του PR των εταιρεών πρέπει να ενταχθούν τα κοινωνικά δίκτυα όπως και δίποτε μέσα.
Υπάρχουν κάποια πράγματα όπως τα social media press releases, τα λεγόμενα, τα οποία είναι στο εξωτερικό, είναι πολύ συνδεσμένο φαινόμενο. Λέμε στην Κύπρο δεν χρησιμοποιείται καθόλου αυτό το πράγμα μέσα και βοηθά πάρα πολύ και είναι πολύ πιο αποδοτικά. Κάτι πάρα πολύ βασικό είναι όλες αυτές οι εκστρατείες μέσω των κοινωνικών δικτύων πρέπει να μπορούν να προσμετρηθούν, δηλαδή να δουν ακριβώς τα αποτελέσματα και τα analytics τα λεγόμενα, δηλαδή με αριθμούς. Και δύο άλλα πολύ σημαντικά πράγματα είναι το online monitoring και το digital crisis management. Το online monitoring είναι μια εκστρατεία η οποία πρέπει να βάλουν τους σωστούς μηχανισμούς, να τους υιοθετήσουν και να τους δημιουργήσουν για να μπορούν να ελέγχουν στο διαδίκτυο οτιδήποτε γράφονται για τις εταιρείες και όταν χρειαστεί να έχουν εκστρατείες κρίσης έτοιμες για να μπορούν να τις υλοποιήσουν και να μπορούν να αντιμετωπίσουν οποιοδήποτε πρόβλημα μέσα στο διαδίκτυο. Έγινε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και κάπου εδώ τελειώσαμε την εξέλιξή μας και τη δικτύωσή μας για σήμερα. Θα τα πούμε ξανά σύντομα.